νέα περίοδο εσωτερικής πολιτικής αβεβαιότητας και αδράνειας. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι ο κύριος Σαμαράς μπορεί να συμπεριφέρεται ως πρωθυπουργός μιας μονοκομματικής κυβέρνησης που φέρνει τους εταίρους του πρωτατελεσμένων γεγονότων λόγω πρωτοβουλειών ή παραλήψεων με τη σκέψη ότι αυτοί, εν προκειμένου το ΠΑΣΟΚ, θα ακολουθήσουν εν τέλει υποχρεωτικά από αίσθημα εθνικής ευθύνης. Σκληρή κριτική και στο ΣΥΡΙΖΑ εξαπέλυσε ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Είναι γελιότητα να λέει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρας προσωπικά ότι η παράταση είναι μεγαλύτερο σκηνή για να κρεμαστούμε. Η παράταση είναι η μέθοδος της πιο ήπιας προσαρμογής χωρίς ανακύκλωση της ύφεσης. Το πλαίσιο προγραμματικής συμφωνίας που αποτελεί το σημείο αναφοράς τους υπήρξε μόνο ως άλοθη για τον σχηματισμό κυβέρνησης, αφού ποτέ δεν αποτέλεσε τη βάση ιασδήποτε συζήτησης τόσο με την Τρόικα στο εσωτερικό όσο και με τους Μέρκελ Ολάντ και αντικαταστάθηκε από τον αέρα που αποτελεί πρώτο και μοναδικό στόχο της δίθεν διαπραγμάτευσης. Το σόου της εγχώριας Τρόικα με τις δίθεν διαφωνίες και τη μόνιμη υποταγή στους ξένους δεν συγκινεί κανένα. Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΔΗΜΑΡ που ανήλθαν στην εξουσία εμπέζοντας τον ελληνικό λαό είναι οι κύριοι υπεύθυνοι για το επερχόμενο ξεπούλημα της χώρας. Δεν είναι δυνατόν να ακούσουμε το νέο πακέτο μέτρων που θα είναι τραγικό, απλώς γκρινιάζοντας μέσα στους τέσσερις τοίχους του σπιτιού μας με απογοήτευση και μυρολατρεία. Αυτό θα είναι βούτυρο στο ψωμί της κυβέρνησης. Περισσότερες πληροφορίες και